πιο δυνατή στιγμή ήταν στο δωμάτιο, η αγκαλιά που κάναμε σαν ομάδα. Πάμε να τους δείξουμε κάτι διαφορετικό. Ψυχαγωγήστε, μην μπορωθείτε από την αρχή και απολαύστε το. 4 μήνες δουλεύουμε. Εντάξει. Ναι. Σκατά παντού. Ναι, και μην αγχωθείτε από την αρχή. Πάμε ένα drama unicorns. Και μην αγχώνεστε. Κάτι λάθος θα πάει, δεν πειράζει. Ένα drama unicorns. Δεν είναι αγώνες, υπάρχουν πολύ καλύτεροι από εμάς. Ψυχαγωγούμε. Πάμε, drama unicorns. 1, 2, 3. Και μπείτε με μούτρα μέσα. Κάναμε και ένα drama ρεμουνιά και βγήκαμε αυτό. Οι χορευτές όταν είδαν τους Drama Unicorns και κατάλαβαν το σκοπό τους, μας αγκάλιασαν με ένα πάρα πολύ μοναδικό τρόπο και αυτό ήταν τόσο όμορφο και δυνατό. Το γεγονός ότι ανεβήκαμε πάνω σε αυτό το stage θα είναι μια εμπειρία που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Σίγουρα η ενέργεια ήταν πάρα πολύ ωραία. Το κερασάκι στην τούρτα ήταν όταν ο Μιγγέλ Σαράτε ήρθε να μας πει πόσο θα ήθελε να είναι σε μια τέτοια χορογραφία. Γιατί αυτό που έζησα φέτος, χορευτικά δεν το έχω ξαναζήσει ποτέ άλλοτε. Πέρασα απίθανα αυτό το χρόνο. Μετά από πρόβες, μετά από παραστάσεις, πριν από παραστάσεις. Πριν τα Χριστούγεννα, πριν το Πάσχα, πριν κάθε σεζόν. Η καλύτερη στιγμή για μένα βασικά ήταν στην audition. Ήρθα στην audition με πείσμα αλλά είχα και ένα άγχος μαζί. Όταν με πήρες χάρηκα πάρα πολύ. Ήρθα στην audition. Είχα ακούσει πολλά. Αλλά μόνο που μπήκε για μένα ήταν μια μικρή νίκη. Το Battle of the Best που συμμετείχα για πρώτη φορά με το House of Drama. Αφιερωμένο στη μητέρα είναι το Wes. Η συμμετοχή των Drama Unicorns στο Wes Convention. Ήταν στο Wes. Που κρατιόμασταν χέρι-χέρι πριν βγούμε όλοι έξω και μας έλεγε ο Μάριος πόσο πολύ μας αγαπάει. Που μας έπιανε σε αυτούς τους ωραίους τους κύκλους και μας έλεγε στα συναισθηματικά σου. Όταν πριν από κάθε show μας, από κάθε παράσταση, μαζευόμαστε όλοι σε έναν κύκλο, σφίγγουμε ένα στα χέρια του άλλου, κλείνουμε τα μάτια, παίρνουμε βαθιές ανάσες και ακούμε το δάσκαλο να μας λέει ότι όλα θα πάνε καλά, να μας λέει να το απολαύσουμε και να το ζήσουμε όπως εμείς θέλουμε και ότι αν κάτι πάει λάθος έτσι έπρεπε να γίνει. Το δράμα βγήκε από τον Παράδεισο, δεν θα το σχολιάσω. Σίγουρα οι πρόβες που κάναμε για το δράμα βγήκε από τον Παράδεισο, που ήταν αναμενόμενο ότι θα είναι αστείες, αλλά αυτό που γινόταν κάθε φορά που έμπαινε το μίξ και τραγουδάγαμε όλοι, παρόλο που ήμασταν εκεί ώρες ατελείωτες. Τραγουδάγαμε, τσιρίζαμε, το ζούσαμε, κάθε κομμάτι, κάθε ατάκα στο πετσί μας. Ήτανε ό,τι καλύτερο συνέβη φέτος. Όσοι θα είστε στο intro θα είστε με τα ρούχα που θα φοράτε σε κάποια από τις χορογραφίες σας. Εντάξει. Ποιοι θέλετε να είστε στο intro, πάνω όσοι θέλετε να είστε στο intro, δηλαδή το. Σχολείο δεν έχεις μένα! Όχι, δεν έχει θέμα, σχολιάστε την καριέρα κάνει. Και η Αθήνα σήμερα είναι μια μοντέρνα πόλη. Θα σας πω ότι ανοίγουν τα φώτα τα δικά σας, ναι. Ευρωπαϊκού τύπου. Τα πανεύκτηρια δίνουν τη θέση του σε άλλες πολυκατοικίες. Ξεκινάτε να περπατάτε. Ναι, συνέχισε. Βέβαια η πρόοδος δεν έχει εξαπλωθεί παντού, γυρνάτε όλοι το κεφάλι προς την κουίντα και βλέπετε την κοντινούλα. Τι τις έχω κάνει πάρα τις μαλάκες μέρες γαμάτα στο διάλο! Άστε ρε! Τι είπες? Πάμε. Μπουμ, δεν με ενδιαφέρει αν έχεις γυμνασμένο στήθος. Μπουμ, δεν με ενδιαφέρει αν είσαι περιζήτητος. Μπουμ και αν γύρω χέρι. Μπουμ, ξέρεις ως προς το μέγεθος. Χα και χα και χα και. Μπουμ, γιατί σου λείπει αυτό. Ξέρω τι ζητά. Χα, α, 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 α. Μπουμ, ταν, ταν, ταν. Κάνεις
Όταν κάναμε πρόβες για το γύρισμα της μικροτενίας στο δράμα για τον Παράδεισο, είχαμε πρόβες που περνούσαμε στις χορογραφίες με τη σειρά. Και παρόλο το άγχος, γιατί υπήρχε και το χρονοδιάγραμμα, ήταν φάση που τα περνούσαμε και τραγουδούσαμε δυνατά όλα τα κομμάτια. Λέγαμε, φωνάζαμε τσατάκι και κάναμε hype σε όποιο χόρευε. Τώρα μ' αγκαλιάζει, τα στραουλά μου τάζει, τη ζωή μου όλη την αλλάζει. Να πεθάνω, μπουμ, σου τορκίζω με, σου τορκίζω με. Πότε θυμάσαι στο χερικό στα με, σου τορκίζω με. Μπουμ. Στο night club Tropicana. Τουν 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 τουρουρουν χα. Μια εδώ, μια εκεί, στην αγκαλιά σου βάρκα. Ξένα χάδια, έρωτα πουλά, στα ζυγή του ουρανό, μπουμ χα. Λέτε γαλλικά, στην όλοσο. Καταζητείτε, δεν είναι σπίτι, πού να τον βρω. Αν το δείτε, θα γυρίσει το συγχωρώ. Αν είσαι μάλλη και δεν άσχια στην πόλη. Το δράμα βγήκε από τον Παράδεισο, το οποίο δεν θα μπορούσε να ήταν καλύτερο και είμαι πολύ χαρούμενη που είχα την ευκαιρία να είμαι μέρος αυτού. Τι είναι αυτό? Δικό μου είναι. Πρώτα θα το γεμίσω εγώ. Καρτέρα τη σειρά σου. Δεν περιμένεις τη σειρά μία τσελικοπούλα. Πρώτη γεμίζει το σταμνί, πρώτη διαλέγει άντρα. Σκύλα. Μπουμ! Απάντησέ μου, σε παρακαλώ. Μπουμ! Τι της έχεις βρει. Τι της έχεις βρει. Μπουμ! Μήπως sorry. Πιο καλή από εμένα. Όχι. Μπουμ! Πας και έχει χαρίσματα κρυμμένα. Έχει μια ελιά ψηλά εδώ στο Κολομέρι. Έχει μια ελιά ψηλά εδώ στο Κολομέρι. Ναι. Όχι. 5, 6, 7 και... Μόνο τσουλάκι, εσύ μου τσουλάρα. Και μόνο. Μπουμ, μπουμ, για σένα έχω ματιά μόνο. Τσουλάρα. Και... Σκύλες, τι είστε. Δεν του βάζει λεπτάκια τώρα. Πιάσε συνέστημα. 5, 6, 7 και... Σκύλες της ήρθας! Και δεν γρήγορα στο μπορώ να απολυθείτε! Πουθενά δεν θα βρεις σαν και εμένα στον κόσμο καμιά. Στοιχηματίζω οι καλύτερες στιγμές που θα μείνουν πάντα ζωντανέ. Πες πως δεν βγήκες πω. Μπουμ μπουμ, άντε, γεια. Όταν στείλαμε το βίντεο, το υπέροχο βίντεο, την δράμα βγήκε από τον Παράδεισο, είχε συνήθει αδιάλειτες άτομα για το φινάλε, δεν ήμουν τελικά σε αυτά τα άτομα. Πήγα στα αποδυτήρια και απλά ξέσπασα, όπως δεν έχω ξανασπάσει πιστεύω ποτέ στη ζωή μου. Και νομίζω ότι δεν έχει καμιά σημασία, μόνο δεν θα υπάρχω. Είμαι πιο μηδέν από το μηδέν. Ποιο τι είναι αυτό το τι είναι. Θα πεθάνω, θα πεθάνω. Κάτι φτωχή. Λιλίτα Καλίτσι χθες το ίδιο μας έχει χρόνια και από εδώ η Μανούλα Κουρλιάτσου διαπορεύει ενήλικος στον Κορίλο Ποτράμας. Και δηλώνει όμως. Και έτσι άκουσα ξένες χρόνια. Καλημέρα, Πέτρικη. Καλησπέρα, Λιάκου. Αχ, ωραία που την έπαιζες. Ποια του όργανο ήταν το παίζει, Λιάκου. Όχι, δεν είναι, άμα. Έλα. Αυτό το βίντεο έγινε τόσο όμορφα και τόσο πολύχρωμα και συγκεκριμένα θυμάμαι όταν τελειώνουν τα γυρίσματα ήμουν με τον Μάριο
Και μας φέρνει στο ασανσέρ από το σπίτι του, ένα βουνό βαλίτσες ανάμεσά μας. Και ουσιαστικά κάναμε ακροβατική στο ένα χέρι, στο ένα πόδι, έτσι ξέρω εγώ, για να χωράμε μέσα στο ασανσέρ με τις βαλίτσες. Και απλά σκάσαμε στα γέλια και λέγαμε στον άλλον, μαλάκα τι κάνουμε. Στο Night Club Tropicana! Κάτι φτωχή. Τι τις έχω κάνει τις μέρες γαμάτα στο μυαλό! Παρακαλώ. Πουτάνα. Ναι, σας ακούω. Καλημέρα κυρία Τζέλα. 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 Πατέρα. Πατέρα, βυθίστηκε το Τζέλα Δέλτα. Χριστέ μου, τι decadence. Άντε, γεια. Μέχρι το γάμο ο άντρας δεν θα σου πιάσει τίποτα. Άντε, το πολύ λίγο βυζί και αυτό μόνο το Σάββατο μετά το σινεμά. Τι είναι αυτή καλή? Κάτι φτωχή. Μόνο τσιλάκι, χρυσή μου τσιλάρα. Σε ένα μάθημα είχαμε πάει όλες και ήμασταν χάλια, ήμασταν με το mood στο πάτωμα, δεν είχαμε διάθεση για τίποτα, τι να χορέψουμε, τι... Είχαμε βάλει ελληνικά τραγούδια, ο Μάριος μας έβαλε ελληνικά τραγούδια, χορεύαμε ο καθένας όπως ήθελε, ξεσαλώσαμε, τρέχαμε από εδώ, τρέχαμε από εκεί και ξαφνικά πλημμυρίσαμε αστερόσκονη, ξανά. Είναι ψυχοθεραπεία όλο αυτό, αλήθεια. Για μένα τουλάχιστον, με βοηθάς πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μάρη. Ευχαριστώ για όλα. Παίρνεις ένα άτομο και το αλλάζεις. Ό,τι φοβάται, ό,τι έχει σκεφτεί ότι δεν μπορεί να κάνει, ό,τι ανασφάλεια μπορεί να έχει, απλά την εξαφανίζεις με ένα μαγικό τρόπο και σε ευχαριστώ πάρα πολύ αυτό, δεν το έχω πει ποτέ. Για τον τρόπο που μαθαίνεις όχι μόνο το πώς θα χορεύω, αλλά και το πώς να είμαι σαν άνθρωπος. Και μας μαθαίνει και εμάς να πιστεύουμε στον εαυτό μας. Θέλω να ευχαριστήσω και εσένα για όλα. Ξέρεις ότι με έχεις ανοίξει. Αυτό θα το έχω εκεί που είναι το λάπτοπ μου. Έχει μέσα χαρτιά και πολλά στυλό. Θέλω να γράψει ο καθένας πάνω κάτι που τον ενόχλησε φέτος από μένα, από τη συμπεριφορά μου. Όχι, σοβαρά τώρα. Από το 2015. Κάτι που σας στεναχώρησε χωρίς να το καταλάβω, κάτι που θέλετε να αλλάξω σαν δάσκαλος, κάτι που σας προσέβαλε στο μάθημα. Μην μου γράψετε κάτι καλό, δεν θέλω κάτι καλό. Ότι, εμείς όλοι είμαστε κουρασμένοι, έχουμε κάνει πόσες πρόβες. Αυτός ο άνθρωπος πώς αντέχει, γιατί δεν ήταν μόνο ότι χόρευε όπως χορεύαμε εμείς, συντόνιζε τα πάντα. Και εκείνη τη στιγμή συνειδητοποίησα τι μπορεί να καταφέρει κάποιος άνθρωπος άμα πραγματικά αγαπάει αυτό που κάνει. Και τους αγαπάμε πολύ. Αυτό. Σας ευχαριστώ. Συγγνώμη αν σας στεναχώρεσα. Έχω την εντύπωση ότι στεναχώρεσα πάρα πολλούς φέτος. Πείτε όλοι χρόνια πολλά στην Νικολέα. Και όλοι να λένε ένα μία σοφός. Πάρα πολύ
Έλα, πήγαινε. Σουρεάλ, όχι ότι κι όχι. Γεια σου, δάσκαλε. Χρονιά πολλά. Ευχαριστώ, δάσκαλε. Μουα. Bitch, you really spin this shit, but it's this, you listen, you stay ready.